Να περάσουμε σε έναν από τους ανθρώπους του πεδίου, και ίσως είναι και λίγο αυτό που λέω, να περάσουμε σε όσα μας είπε η πρόεδρος της Μετάδρασης, και εκεί έχουμε να πάρουμε πολλές αφορμές για συζήτηση, για τη δράση της οργάνωσης που η ίδια ίδρυσε πριν από 10 χρόνια και που στο επίκεντρο της οποίας βρίσκονται αυτά τα παιδιά και τα ασυνόδευτα παιδιά. Ας ακούσουμε λοιπόν τι μας είπε. Ναι, η Μετάδραση δημιουργήθηκε πριν 10 χρόνια, φέτος κλείνουμε 10 χρόνια, και δημιουργήθηκε ακριβώς για να καλύψει ουσιαστικά κενά, τα οποία αποτελούσαν χρόνιο πρόβλημα στο θέμα της διαχείρισης του μεταναστευτικού. Ένα σημαντικό κομμάτι της δράσης μας είναι τα ασυνόδευτα παιδιά, που ξεκινήσαμε ήδη από το 2011, έτσι ώστε τα παιδιά να μην μένουν σε κρατητήρια και σε άθλιες συνθήκες, διότι για πάρα πολλά χρόνια τα παιδιά έμεναν σε αυτές τις συνθήκες, γιατί δεν υπήρχε κανένας να τα πάρει και να τα πάει σε μια κατάλληλη δομή. Δεν είναι απλό βέβαια. Έτσι, τον πρώτο χρόνο μας κυνήγαγαν, όχι θα έλεγα, μας παρακολουθούσαν διακινητές. Πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά, οι οποίοι περιμένανε έξω από τα ΚΑΜ για να αρπάξουν τα παιδιά. Μέχρι τώρα έχουμε συνοδέψει περισσότερα από 14.000 παιδιά. Και ξέρετε, είναι λίγο σαν το χταπόδι. Δηλαδή, ξεκινάτε με κάτι, βγαίνει κάτι άλλο, έτσι, και μετά κάτι άλλο και κάτι άλλο. Και έτσι φτιάξαμε ένα δίκτυο προστασία των παιδιών αυτών που ξεκινάει από την ώρα που φτάνουν στα σύνορα μέχρι ότου βρεθεί η βέλτιστη λύση. Όταν πολύ γρήγορα διαπιστώσαμε ότι τα παιδιά αυτά έχουν ανάγκη τον άνθρωπό τους, δηλαδή έναν επίτροπο. Στην Ελλάδα ο επίτροπος, ο νόμος λέει ότι ο επίτροπος είναι ο εισαγγελέας, προσωρινός επίτροπος. Καταλαβαίνετε ότι οι εισαγγελείς σε όλη τη χώρα δεν είχαν καθόλου χρόνο να ασχοληθούν. Οπότε ξεκινήσαμε κάτι πολύ πρωτοπόρο για την Ελλάδα, να φτιάξουμε ένα δίκτυο επιτροπίας για τα παιδιά. Είδαμε ότι στις άλλες χώρες κυρίως είναι μη κυβερνητικές οργανώσεις που τις εμπιστεύεται το κράτος και που προχωράνε αυτό το κομμάτι της επιτροπίας. Ξεκινήσαμε πιλωτικά, μας είχε βοηθήσει το Δήμο Μποδοσσάκη, ακόμα θυμάμαι. Εκπαιδεύσαμε, συνεργαστήκαμε με Ολλανδία, Βέλγιο και άλλες χώρες. Φτιάξαμε την εκπαίδευση και ξεκίνησαν οι πρώτοι επίτροποι στο πεδίο, 12 θυμάμαι τον αριθμό, το 2015. Λοιπόν, μετά από 2 μήνες ξέσπασε η προσφυγική κρίση. Καταλαβαίνετε ότι πνίγηκαν. Καταφέραμε να αναδείξουμε πόσο σημαντική είναι αυτή η δράση και πόσο σημασία έχει για τα παιδιά, για την προστασία των παιδιών αυτών, το να έχουν έναν άνθρωπο δίπλα τους, τον επίτροπο, ο οποίος θα εκπροσωπεί τα δικαιώματά τους, να έχουν πρόσβαση στο άσυλο, σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, να παλεύει για αυτά, να τα ενημερώνει και να μπορούν να ανοιχτούν, να έχουν έναν άνθρωπο εμπιστοσύνης. Και φτάσαμε να έχουμε έως και 2.600 παιδιά, σε στενή συνεργασία βέβαια με όλους τους εισαγγελείς. Το 2015, βλέποντας ότι στα νησιά δεν υπήρχε κανένα μέρος να βάλουν αυτά τα παιδιά και ήταν χιλιάδες ασυνόδευτα παιδιά και μικρά, πιστεύω ήταν και μια χρονιά 15-16 που εξαφανίστηκαν πολλά και μικρά παιδιά. Τότε δεν υπήρχε καμία χρηματοδότηση, όλοι γελάγαν, λέγανε τώρα πνιγόμαστε. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι αυτοί που μας βοήθησαν είναι οι Έλληνες της Αμερικής και οι Φιλέλληνες, και ξεκινήσαμε την πρώτη δομή στη Λέσβο, μετά στη Σάμο και στη Χίο. Ότι δεν προχωράμε στην Ελλάδα να φτιάξουμε δομές στέγασης μπορεί να είναι από μία διάταξη, ξέρετε. Οι δομές αυτές στα σύνορα είχαν εγκριθεί από το ταμείο, στο πούμε, που διαχειρίζεται τους ευρωπαϊκούς πόρους. Τούτες μας είχαν ζητήσει, πρώτον, να μην το λέμε προσωρινή δομή, και δεύτερον, να αποφασίσουμε αν θα παίρνουμε αγόρια και κορίτσια συγκεκριμένες ηλικίες. Εμείς είπαμε όχι, δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, είμαστε μια σοβαρή οργάνωση, η οποία όταν παίρνει τηλέφωνο από πάνω από το hot spot, τον καταβλισμό, στις άθλιες συνθήκες, και μας λένε ότι έχει έρθει ένα κορίτσι 10 χρονών ή ένα αγόρι 12, έτσι, να πούμε μας συγχωρείτε, αλλά εμείς δεχόμαστε μόνο αγόρια ή κορίτσια, αυτό δεν γίνεται. Πήραμε αυτό το ρίσκο, είπαμε όχι, ευχαριστούμε. Εμείς θα συνεχίσουμε αυτό που πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνεται. Ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ με αυτές τις δομές, πιστέψτε με. Και μια και μου δίνεται η ευκαιρία, εγώ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Ίδρυμα Νιάρχο, στη Γαλλική Πρεσβεία. Πιστέψτε με, για να κρατήσουμε αυτές τις δομές 3 χρόνια, πάρα πολύ κουραστήκαμε να βρούμε τους πόρους, έτσι ώστε και το επίπεδο να είναι παροχής υπηρεσιών των παιδιών να είναι αυτό που πρέπει να είναι. Τώρα το καλό νέο είναι ότι μόλις προχθές, ανακοινώθηκε ότι για 3 χρόνια οι δομές αυτές στα σύνορα, οι δικές μας, τέλος πάντων, θα χρηματοδοτηθούν από τον Ευρωπαϊκό Οικονομικό Χώρο. Η Ελένη και ο Γιώργος άνοιξαν την αγκαλιά τους στο μικρό Ναμπίλ από τη Συρία. Γίνε και εσύ ανάδοχος γονέας σε ένα ασυνόδευτο παιδί. Πρόγραμμα ανάδοχης φροντίδας ασυνόδευτων ανηλίκων από τη Μετάδραση.
Φτιάξαμε πάλι από την αρχή στην Ελλάδα για πρώτη φορά ένα μοντέλο αναδοχής και το πώς επιλέγεις την οικογένεια και πώς τη στηρίζεις και πώς γίνεται το matching, να πούμε. Το ξεκινήσαμε το 2016. Η καλή πρακτική της Ολλανδίας ήταν να το βάζουμε σε οικογένειες δεύτερης γενιάς, μεταναστών. Εδώ δεν περπάτησε αυτό. Οπότε αποφευθήκαμε σε ελληνικές οικογένειες. Πρέπει να σας πω ότι είναι ένα μοναδικό παράδειγμα στην Ευρώπη και σας το λέω και συγκινούμε κάθε φορά που το λέω, ότι το 95% των οικογενειών στην Ελλάδα είναι ελληνικές οικογένειες. Για μένα είναι το ύψιστο παράδειγμα αλληλεγγύης, το να ανοίγεις το σπίτι σου, να δέχεσαι ένα τέτοιο παιδί. Από το 2016 βάλαμε το πρώτο παιδί, το Μάρτιο θυμάμαι. Μέχρι σήμερα πλησιάζουμε τα 100 παιδιά. Έχουμε κάνει 2 υιοθεσίες τουλάχιστον, μετά από μακροχρόνια αναδοχή που δεν βρέθηκε κανένα συγγενής πουθενά. Να μην έρχονται τα ζευγάρια με τη σκέψη ότι θα κάνω υιοθεσία, θα υιοθετήσω το παιδί. Το 2018, τον Ιανουάριο, ξεκινήσαμε επίσης μια πιλωτική δράση, γιατί η μετάδραση κυρίως κάνει καινοτομίες. Τα περισσότερες δράσεις της είναι για πρώτη φορά στην Ελλάδα και σε ευρωπαϊκό επίπεδο θα έλεγα. Συνεπώς ξεκινήσαμε τον Ιανουάριο μια δράση που λέγεται μια αυτόνομη διαβίωση, γιατί η πλειοψηφία των παιδιών, έτσι να πούμε, είναι μέσος όρος 16 χρονών, 15-16. Μία δράση η οποία παρέχει διαμέρισμα σε έφηβους οι οποίοι θα μείνουν στην Ελλάδα, γιατί αυτό τα παιδιά πολλές φορές που θα μείνουν στην Ελλάδα δεν κάνουμε αρκετά πράγματα. Συνέχεια κυνηγάμε αυτά τα παιδιά τα οποία θα επανενωθούν. Να προλάβουμε τις προθεσμίες. Τα παιδιά που θα μείνουν εδώ δεν πρέπει να τα εντάξουμε. Λοιπόν, μένουν τα παιδιά αυτά, 4 παιδιά σε ένα διαμέρισμα. Σήμερα έχουμε περίπου 29 διαμερίσματα. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Ιωάννινα και Καλαμάτα, να το πούμε, γιατί πρέπει να βγούμε από την Αθήνα. Και είναι μια επιλεκτική δράση, γιατί βλέπετε τα παιδιά μαγειρεύουν μόνα τους, σηκώνονται το πρωί, πάνε σχολείο, υπάρχει μια εποπτεία, αλλά ο στόχος είναι να ενηλικιωθούν και να ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία. Και τέλος, πια το 20, χάρη και του βραβείου που πήραμε από το Χίλτον, που είχε και ένα χρηματικό βοήθημα και έχουμε πει ότι το μεγαλύτερο μέρος θα πάει στις δράσεις μας για τα ασυνόδευτα. Έχουμε ήδη ξεκινήσει ένα κέντρο ημέρας για τα άστεγα, είναι τεράστιο πρόβλημα τα άστεγα ασυνόδευτα παιδιά. Υπολογίζεται ότι είναι 1000 περίπου. Εμείς στην Αθήνα υπολογίζουμε ότι είναι πάνω από 600 και έχουμε και ξεκινήσει ένα κέντρο ημέρας, μια επίγουσα γραμμή λόγω πανδημίας. Η πανδημία μας έσπρωξε λιγάκι παραπάνω και κάναμε τα πράγματα πιο γρήγορα. Mobile unit, δηλαδή να βοηθήσουμε τα παιδιά στους δρόμους, κινητή μονάδα, μια κινητή μονάδα στους δρόμους της Αθήνας για τα παιδιά αυτά. Και τέλος είμαστε στη φάση, πιστεύουμε πολύ σύντομα, να φτιάξουμε και το πρώτο υπνοτήριο για ασυνόδευτα παιδιά στην Αθήνα.